λίγο. Άκου τώρα, Μιχάλη, τι μας βρήκε το 18. Καλώς ήρθες. Μιχάλη. Εντάξει, παιδιά. Υπάρχουν και προσωπικές στιγμές. Η Ζέτα, Βακρυπούλια, Μιχάλη. Έτσι για να μην ανησυχείς, τα έχω φροντίσει όλα στο σπίτι. Έχω αφήσει τα ζωάκια μας στον καναπέ. Στον έχω δώσει τις λιχουδιές σου, τα τρίτς τους και βλέπω σαν live. Εντάξει, πολλά φιλιά. Τελειώνει εδώ η εκπομπή. Τρέχει εδώ να πει στο σπίτι. Μην την ταράζει. Μιχάλη, τραγουδήσει κι άλλο απλά έτσι. Δεν μπορώ. Είπαμε λίγο να τα πούμε. Τώρα βέβαια. Η Ρόδη. Μιχάλη, εμένα μου φαίνεται πολύ αστείο αυτό που σημαίνει αυτή τη στιγμή. Δεν πρέπει να σου κάνω συνέντευξη. Εμένα να το διαχειριστούμε. Το διαχειριστούμε. Η Ξανθούρα θα μας πει τίποτα ή απλά θα κάνει τα καλιά. Τώρα κοιτάξτε να δείτε. Δεν ξέρω τι να ρωτήσω. Που και καλά δεν το ξέρω. Υπάρχει κάτι που δεν ξέρω. Θα το μάθεις τώρα. Ναι. Για πες. Και γελάει βλαμμένη. Νίκο, έφαγες κάτι σήμερα, Μιχάλη μου? Ό,τι μαγείρεψες. Τίποτα δηλαδή. Ωραία. Έγινε. Πολύ ωραία. Ωραία. Τώρα θα κλείσουν σπίτια. Η βραδινή ζώνη δεν σηκώνει τώρα. Έλα, ρώτα εσύ, Νίκο. Μιχάλη μου, ο Μιχάλης Χατζηγιάννης αρχικά. Είναι πολύ μεγάλη τιμή, αν εφλάκα τώρα, για να μην λέμε και τα χαζά μα που κάνουμε την πλάτη. Είναι πολύ μεγάλη τιμή, γιατί δεν εμφανίζεσαι, είσαι ακριβοθόρητο, Μιχάλη μου. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μα έκανε την τιμή και ήρθε. Ευχαριστούμε, Νίκο. Νιώθω σαν να μου παίρνει και εμένα συνέντευξη. Ευχαριστούμε πολύ που έβρισκε την κοπέλα δίπλα σου. Καινούριο δίσκο. Να το χαρείτε κι εσεί και να το χαρεί και ο κόσμο που βλέπει από το σπίτι. Καινούριο δίσκο. Καινούριο δίσκο. Περιμέναμε να ξέρει πάντω. Ναι. Και μας αντάμυψες έτσι με τον καλύτερο τρόπο. Ναι. Πολύ ήταν αυτό που περίμενες. Ήταν και κάτι παραπάνω. Έφτασα λίγο τις προσδοκίες σου. Ναι, τις ξεπέρασες. Λοιπόν, πολύ ωραία. Νίκο, έρωτα σαν κάτι, πες τη συνεργασία, πες τα. Θες να μιλήσεις εσύ γιατί εγώ τα λέω αλλιώς με τον κολλητό? Εντάξει, με συγχωρείτε. Άφησέ μας να πούμε αυτά που θέλουμε. Έλα, πες. Κάθε άλλη μαρμαρωμένη. Λοιπόν, έρωτα σαν κάτι. Τώρα άσε με εμένα. Ένα ο καινούριο δίσκο κυκλοφόρησε πριν λίγες μέρες. Κάποια τραγούδια είχαν ακουστεί στο προηγούμενο διάστημα. Το πιο τελευταίο και πιο πρόσφατο, το Έρωτας Αγκάθι, αυτό που μόλις είπαμε. Βεβαίως, μια πολύ σημαντική στιγμή για μένα, γιατί το δίσκο υπογράφει η εμβληματική Λίνα Νικολακοπούλου, που έχω τη χαρά.